μέσω του φόρουμ έχεις την ευκαιρία να διατυπώσεις online την ερώτησή σου όπως ακριβώς τη θέλεις, αφού μπορείς να την εξεργαστείς μετά την καταχώρησή της, έτσι ώστε να διατυπωθεί ανάλογα. Γεια σας, είμαι ο Τάσος Αναστασίου από τη Λάρνακα. Το πρόγραμμα Talk, το οποίο προσφέρει ΣΥΤΑ βότα δωρεάν στους τυφλούς, μας έχει λύσει εντελώς στα χέρια στο θέμα επικοινωνίας. Προηγουμένως, έθελα να μου γράφουν τα μηνύματα, να μου στέλνουν τα μηνύματα. Τώρα τα διαβάζω, τα γράφω, τα στέλνω, έχω ελευθερωθεί. Ευχαριστώ ΣΥΤΑ. Είμαι ο Νίκος Δημητρίου, ηχολήπτης στην Παγκύπρια Οργάνωση Τυφλών. Πιστεύω ότι η υπηρεσία Speaking Phone ήταν κάτι το πρωτοποριακό που ήρθε στην Κύπρο και άλλαξε τη ζωή και άλλαξε τον τρόπο επικοινωνίας μας στον χώρο των τυφλών. Μάθαμε και καινούργια πράγματα, όπως να ακούμε μουσική μέσω του τηλεφώνου μας. Τώρα μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το ημερολόγιο, μπορούμε ακόμα και να περιηγηθούμε στο διαδίκτυο με την υπηρεσία. Το πρόγραμμα αυτό με βοήθησε να είμαι πιο ανεξάρτητος στην επικοινωνία μου με τους ανθρώπους μου και να μπορώ να επικοινωνήσω με οποιοδήποτε θέλω χωρίς να χρειάζομαι καμιά βοήθεια από κανένα, και θα συμβούλευα τον οποιοδήποτε αντιμετωπίζει παρόμοια προβλήματα να προσπαθήσει με αυτό το πρόγραμμα να γίνει και αυτός ανεξάρτητος στην επικοινωνία του. Δεν είναι δύσκολο. Δεν έχω πρόβλημα να φύγω να πω κάπου ή όταν έχω το τηλέφωνο ξέρω ότι είμαι πλήρως ασφαλισμένη. Με το πρόγραμμα αυτόν έχω διευκολυνθεί αφάνταστα ως προς την επικοινωνία μου με τον κόσμο. Αντιλαμβάνομαι εύκολα ποιος με παίρνει τηλέφωνο, μπορώ να ανταλλάσσω μηνύματα, έχω πρόσβαση στο διαδίκτυο, όχι απόλυτα ικανοποιητική, αλλά σε αρκετά μεγάλο βαθμό. Η ΣΥΤΑ, αξιοποιώντας νέες τεχνολογίες και με ευαισθησία στον άνθρωπο, σας προσκαλεί στην παρουσίαση προϊόντων και υπηρεσιών που παρακάμπτουν δυσκολία στην όραση, την ακοή ή την κίνηση. Το Σάββατο 23 Νοεμβρίου σε συγκεκριμένα ΣΥΤΑ Shop. Επειδή η επικοινωνία είναι δικαίωμα όλων.